Το Dragon Age The Veilguard διαδραματίζεται περίπου 10 χρόνια μετά τα γεγονότα του Dragon Age Inquisition, όπου ο κεντρικός ήρωας γνωστός ως Rook προσπαθεί να αποτρέψει την καταστροφή που προκάλεσε ο Σόλας, ένας ισχυρός μάγος και πρώην σύμμαχος. Ο Σόλας, αποφασισμένος να καταστρέψει το Veil, μια μαγική κουρτίνα που διαχωρίζει τον υλικό κόσμο από τον πνευματικό κόσμο, απελευθερώνει ισχυρούς θεούς των ξωτικών, οι οποίοι θέτουν σε κίνδυνο τη σταθερότητα του κόσμου. Καθώς ο παίκτης αναλαμβάνει το ρόλο του Rook, πρέπει να ανακαλύψει τα σχέδια του Σόλας και να σταματήσει την νέα απειλή των θεών που απελευθερώθηκαν. Το παιχνίδι προσφέρει επιλογές στις φατρίες που μπορούν να συνοδεύσουν το Rook, όπως οι Grey Wardens και οι Advance Ravens, και το σενάριο εξελίσσεται μέσω αποστολών και διαλόγων, οι οποίοι καταλαμβάνουν μεγάλο μέρος του παιχνιδιού. Μέσα από την αλληλεπίδραση με παλιούς και νέους χαρακτήρες, ο παίκτης μαθαίνει για την ιστορία του κόσμου και την ισορροπία μεταξύ των δυνάμεων που τον επηρεάζουν. Όσο αφορά το gameplay του παιχνιδιού, προσφέρει μάχες σε πραγματικό χρόνο, με τη δυνατότητα χρήσης ειδικών ικανοτήτων και τακτικής. Οι παίκτες μπορούν να επιλέξουν ανάμεσα σε 3 βασικές κλάσεις, όπως πολεμιστής, μάγος και δολοφόνος. Η κάθε κλάση έχει μοναδικές ικανότητες, αλλά σε αυτό το κομμάτι θα μπορούσε να έχει μεγαλύτερη ποικιλία, δεδομένου ότι έχουν περάσει αρκετά χρόνια από τον τελευταίο τίτλο της σειράς. Οι μάχες διεξάγονται σε πραγματικό χρόνο, επιτρέποντας στους παίκτες να μετακινούν το χαρακτήρα τους και να χρησιμοποιούν ικανότητες με άμεσο έλεγχο, κάτι που κάνει τις συγκρούσεις πιο ζωντανές. Η δράση περιλαμβάνει βασικές επιθέσεις, συνδυαστικές κινήσεις και ειδικές ικανότητες που μπορούν να προσαρμοστούν ανάλογα με την κλάση και τις επιλογές αναβάθμισης. Η γνώση των ειδικών χαρακτηριστικών των αντιπάλων και η έξυπνη χρήση των δεξιοτήτων και μαγικών είναι σημαντική για να νικήσει ο παίκτης δύσκολες μάχες. Το παιχνίδι περιλαμβάνει μια τακτική οπτική, δηλαδή μια λειτουργία στρατηγικής θέασης, όπου οι παίκτες μπορούν να παγώσουν τη δράση και να δώσουν συγκεκριμένες εντολές σε χαρακτήρες της ομάδας τους. Αυτό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για δύσκολες μάχες ή όταν χρειάζεται λεπτομερής έλεγχος της ομάδας σε μεγάλες συγκρούσεις. Οι παίκτες έχουν τη δυνατότητα να διαμορφώνουν το ρόλο του χαρακτήρα τους, όπως επιθετικό ή υποστηρικτικό, ανάλογα με το πώς αναβαθμίζουν τις δεξιότητες. Ο ρόλος του κάθε μέλους της ομάδας και η σύνθεση της ομάδας γενικά έχουν σημασία για το πώς εκτιλήσεται η μάχη. Ο παίκτης έχει τη δυνατότητα να προσαρμόσει το χαρακτήρα του με μία σειρά από χαρακτηριστικά συμπεριλαμβανομένων εθνικότητας, εμφάνισης και φωνής. Αν και μερικά από αυτά τα στοιχεία έχουν επικριθεί ως υπερβολικά περιορισμένα. Are you sure? Positive. You three just keep the demons off me while I talk to him. Varric, Solus isn't gonna stop just because an old friend asks nicely. Solus needs someone to sell him another option, to help him justify changing his mind. Come on, Varric. We didn't come all this way just to talk to him. Το σύστημα διαλόγων επιτρέπει στους παίκτες να επιλέγουν αποκρίσεις που επηρεάζουν την εξέλιξη της ιστορίας και τις σχέσεις με άλλους χαρακτήρες. Οι αποφάσεις αυτές μπορούν να καθορίσουν συμμαχίες και να επηρεάσουν την πορεία του σεναρίου. Περιλαμβάνονται μεγάλες περιοχές για εξερεύνηση, με αναζητήσεις και αποστολές που επιβραβεύουν τους παίκτες με αντικείμενα και εξοπλισμό. Ωστόσο, η εξερεύνηση είναι πιο γραμμική από ό,τι σε άλλους τίτλους, με λιγότερες επιλογές για μοναδικές διαδρομές και εξερευνήσεις. Γενικότερα, σε πολλά σημεία, πολλές τοποθεσίες είναι ιδιαίτερα γραμμικές ως προς την πορεία ολοκλήρωσης ενός quest, δίνοντας στον παίκτη την εντύπωση σε κάποιες στιγμές ότι παίζει ένα action-adventure παιχνίδι περισσότερο, παρά ένα RPG. Το παιχνίδι περιλαμβάνει ξεχωριστά δέντρα ικανοτήτων για κάθε κλάση χαρακτήρα, επιτρέποντας στους παίκτες να αναβαθμίζουν δεξιότητες που εξειδικεύουν το χαρακτήρα τους. Κάθε δέντρο
έχει μοναδικά μονοπάτια που μπορούν να εξελιχθούν, δίνοντας τη δυνατότητα στους παίκτες να διαμορφώσουν στρατηγικά το ρόλο του χαρακτήρα τους στις μάχες. Εκτός από τις βασικές κλάσεις, οι παίκτες έχουν τη δυνατότητα να εξειδικεύσουν το χαρακτήρα τους με υποκατηγορίες που προσφέρουν μοναδικές δυνάμεις και εφέ. Αυτές οι εξειδικεύσεις ξεκλειδώνονται με την πρόοδο στο παιχνίδι και τις επιλογές που κάνει ο παίκτης σε αποστολές και διαλόγους. Οι αναβαθμίσεις στον εξοπλισμό αποτελούν βασικό μέρος της ενίσχυσης των χαρακτήρων. Οι παίκτες μπορούν να βρουν και να αναβαθμίσουν πανοπλίες, όπλα και μαγικά αντικείμενα που ενισχύουν τα στατιστικά τους. Κάθε τύπος εξοπλισμού προσφέρει διάφορες ενισχύσεις που προσαρμόζονται στο στυλ παιχνιδιού του παίκτη. Κάθε σύμμαχος έχει διαφορετικά ταλέντα που συνεισφέρουν στην ομάδα με τρόπο που εξαρτάται από τις επιλογές αναβάθμισης του παίκτη. Το σύστημα αναβάθμισης γενικά προσφέρει ευελιξία, επιτρέποντας στους παίκτες να διαμορφώσουν την ομάδα και τον κεντρικό χαρακτήρα σύμφωνα με τις προτιμήσεις τους, αλλά μπορεί να δημιουργηθεί έλλειψη βάθους σε συνδυασμό με το γενικότερο gameplay του παιχνιδιού, λόγω ότι σε πολλά σημεία το παιχνίδι γίνεται ιδιαίτερα γραμμικό. Τα περιβάλλοντα είναι αρκετά ατμοσφαιρικά, προσφέροντας όμορφα σκηνικά που αναπαραστούν το μαγικό κόσμο του Dragon Age. Αλλά η ποιότητα στις υφές και στο φωτισμό δεν είναι πάντα εξίσου εντυπωσιακή. Παρότι υπάρχουν περιοχές και οπτικά εφέ που εντυπωσιάζουν, σε άλλα σημεία το αποτέλεσμα μοιάζει πιο απλό ή ξεπερασμένο. Well, isn't this a sight? Wait, is this? No, it can't be. Not here. Can't be what? We have to get over there. The artifact we're looking for must be... Γενικά για τη σχεδίαση των χαρακτήρων και των περιβαλλόντων έχει επιλεχθεί ένας πιο στιλιστικός τρόπος σχεδίασης. Με λίγα λόγια, το παιχνίδι δεν σχεδιάστηκε ως προς τα γραφικά του να είναι φωτορεαλιστικό. Αλλά αυτή η δημιουργική επιλογή επηρεάζει συνολικότερα και τη σχεδίαση των χαρακτήρων και των εχθρών, με τέτοιο τρόπο που μπορεί κάποιοι παίκτες να μην νιώσουν το immersion που θα περίμεναν από ένα παιχνίδι της σειράς Dragon Age. Well, wasn't expecting to fight an ogre today. Then again, I also didn't expect to learn that my gods are rampaging around and trying to end the world. Just one of those days. Οι διάλογοι και οι χαρακτήρες είναι κάπως ρηχοί και δεν ενθουσιάζουν τόσο όσο σε παλαιότερες εκδόσεις της σειράς. Οι παίκτες μπορεί να παρατηρήσουν επίσης ότι το παιχνίδι εισάγει στοιχεία και πλοκές που αν και προσπαθούν να προωθήσουν την ποικιλομορφία, θα έλεγε κανείς ότι είναι υπερβολικά επιβεβλημένα, σε σημείο που επηρεάζουν την αίσθηση και την εξέλιξη των χαρακτήρων, επηρεάζοντας αρκετά την εμπειρία του παιχνιδιού. Δηλαδή, ότι κάποιες θεματολογίες έχουν εισαχθεί στους διαλόγους και στις επιλογές που κάνει μέσω αυτών ο παίκτης εις βάρος των χαρακτήρων. Γενικά το Dragon Age The Veilguard είναι μια επιστροφή της γνωστής μας Bioware, αλλά αυτή η επιστροφή έρχεται με πολλά ερωτηματικά. Ενώ φαίνεται ότι υπάρχει ακόμα το ταλέντο και η διάθεση, υπάρχουν πολλές ενστάσεις με τον τρόπο της διαχείρισης που έγινε σε ένα παιχνίδι που περίμενε πολλής κόσμος, κυρίως οι φαν της σειράς Dragon Age. Ο ιδιαίτερα γραμμικός σχεδιασμός κάποιων επιπέδων δημιουργεί μια αίσθηση έλλειψης βάθους. Παρ' όλα αυτά, δεν σημαίνει ότι πολλοί gamers δεν θα περάσουν καλά με το παιχνίδι εάν ανεχτούν τα αρνητικά του. Γενικά το παιχνίδι στις μάχες του είναι διασκεδαστικό, κάτι που εξισορροπεί τα αρνητικά του,
αναδιαστήματα όσον αφορά την έλλειψη βάθους σε πολλά πράγματα, όπως στους διαλόγους, αλλά και στην ιστορία του. Αλλά μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για ένα RPG παιχνίδι, το οποίο χρειάζεται αυτό το βάθος ως προς την ανάπτυξη όλων των παραπάνω. Συνεπώς υποπίπτει σε πολλά σημεία σε μία μετριότητα που μέσω της διασκεδαστικής μάχης αναδιαστήματα κάποιοι ίσως την ξεπεράσουν.